Χοροδία Γυναικών Μαλαισίνας. Η Χοροδία Γυναικών Μαλαισίνας είναι δημιούργημα της πολιτιστικής εστίας του Δήμου Μαλαισίνας. Ιδρύθηκε από τις αρχές του 2009 και με δαπάνες της πολιτιστικής εστίας εκπαιδεύεται από τη διδάσκουσα στη Μουσική Σχολή Μαλαισίνας, μουσικό, κυρία Μάνια Ευαγγελίου. Μέχρι σήμερα έχει δώσει με επιτυχία 5 συναυλίες ενώπιον του κοινού της Μαλαισίνας και 2 εκτός έδρας. Πρόγραμμα χοροδίας. Χωρισμός. Αγνώστου Ισπανού, 16ος αιώνας. In the good old summer time. Παραδοσιακό αμερικάνικο τραγούδι. Μαέστρος, η κυρία Μάνια Ευαγγελίου. Τη χοροδία συνοδεύει ο σπουδαστής της Μουσικής Σχολής Μαλαισίνας, Ανδρέας Λιμπάκης. Καλούμε τον Δήμαρχο Αταλάντης κ. Καμπερδόπουλο να έρθει για την απονομή αναμνηστικής πλακέτας.
Αρμονία. Η χοροδία του Πολιτιστικού Χοροδιακού Συλλόγου Αρμονία λειτουργεί από την ίδρυσή της ως μεικτή χοροδία. Έχει διεθνή παρουσία, καρπός της μεγάλης χοροδιακής παράδοσης της Λοκρίδας. Στις πλούσιες δραστηριότητές της